αυτός εδώ ο Ζουζούνο είναι ο Βαγγέλης. Πες γεια Βαγγέλη. Κάνε έτσι. Γεια σου Βαγγέλη. Αυτό το βίντεο προορίζεται για τη Γιούλη. Ναι, προορίζεται για τη Γιούλη. Λοιπόν... Πού είναι το Ζουζούνο? Λοιπόν... Αυτή η μαλάκια που παίζουνε μπάσκετ. Λοιπόν... Τώρα δεν βλέπω και τίποτα έτσι. Ο Ζήσης. Αυτός πώς λέγεται και χοντρός. Ο Ράλης. Τέλος αυτοί είναι οι μαλάκες που θέλουν να μου μοιάσουν. Λοιπόν, αυτοί οι μαλάκες εκεί θέλουν να μοιάσουν το Βαγγέλη. Γιατί δεν φαίνεσαι, Βαγγέλη? Έλα, Γιατί δεν φαίνεσαι? δεν θέλω κοντινά. Ρε γιατί δεν φαίνεσαι, είμαι σίγουρα. Λοιπόν, ο Βαγγέλης από εδώ είναι ο πιο καβλερός θεαρός του μπάσκετ. Και η μπλούζα του λέει... Όταν όλοι έβλεπαν καλάθια για φρούτα, κάποιος είδε το μπάσκετ! Βαγγέλη! Εντάξει, έλα κλείσε το,